Γεια σας, χαίρετε κύριο πάντοτε. Πιστεύω όλοι να είστε πάρα πολύ καλά, να είστε ευλογημένοι και να σας σκεπάζει η γλυκιά μας πανέμορφη και αγνή μας Παναγίτσα. Σήμερα παιδιά, Χριστό αδέρφια μου, θα μιλήσουμε πάλι για τις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες και τους προσωπικούς δημόσιους βασικά καλύτερα αριθμούς. Θα συνεχίσουμε το φυλάδιο που είχαμε συνεχίσει και την άλλη φορά και θα πούμε κάποια πραγματάκια. Ήθελα να σας πω παιδιά πως να μην αγχώνεστε. Ο Χριστούλης και η Παναγίτσα είναι μαζί μας και θα μας βοηθήσουν σε αυτόν τον αγώνα και να μην ανησυχείτε για τίποτα. Όσο μπορείτε μην ανησυχείτε παιδιά, θα μας βοηθήσει και ο Χριστούλης μας βοηθήσει και η Παναγίτσα μας με τις πρεσβείες της να τα καταφέρουμε. Μην αγχώνεστε για όλα αυτά. Με τον Χριστούλη και τη Παναγίτσα και τους Αγίους μας θα τα καταφέρουμε και όλα θα πάνε καλά. Υπομονή, πίστη και ελπίδα και μην αγχώνεστε για τίποτα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες, προσωπικός αριθμός προς τον ψηφιακό ολοκληρωτισμό. Αυτά. Όταν λέει όλοι οι αριθμοί γίνουν ένας, τότε ένας πιστοποιημένος κρατικός υπάλληλος θα μπορεί να έχει πρόσβαση στο ηλεκτρονικό βιοπορτρέτο μας και να γνωρίζει τα πάντα για εμάς. Πότε θα γνωρίζουν με λίγα λόγια τα πάντα για εμάς, αν το πάρουμε. Και με ένα πάτημα κουμπιού θα μπορεί να μας αποκλείει από παντού. Φανταστείτε δηλαδή με ένα κουμπί να μπορεί να μας αποκλείουν από παντού. Επικαλούνται την αποφυγή της γραφειοκρατίας, αλλά δεν πείθουν, διότι πώς λειτουργούσαν μέχρι τώρα τα διάφορα συστήματα. Μεθοδεύεται η αποπροσωποποίηση του πολίτη και η μεταβολή της μοναδικότητας του προσώπου σε μοναδικότητα αριθμού. Η ηλεκτρονική ταυτότητα δεν έχει σκοπό απλώς την ταυτοποίηση του πολίτη, αλλά τον έλεγχο και την παράνομη παρακολούθησή του. Δηλαδή η ηλεκτρονική ταυτότητα δεν έχει σκοπό την ταυτοποίησή μας, την ταυτοποίηση του προσώπου, αλλά τον έλεγχό μας σαν μαριονέτες και την παράνομη παρακολούθησή μας. Οπότε είναι για δικό μας καλό ή όχι? Για να δούμε. Δεν είναι για δικό μας καλό. Γι' αυτό αδέρφια μου ξανασκεφτείτε το. Θα είναι έρμεο του κάθε εκάστοτε υπουργού, αφού θα μπορεί να προσθέτει και να αφαιρεί εξ αποστάσεως όποτε θέλει στοιχεία κατά το δοκούν. Τέτοια ηλεκτρονική ταυτότητα δεν θα διευκολύνει τον πολίτη σε τίποτε, αλλά μονάχα όσους θα μπορούν να έχουν πρόσβαση σε αυτή, γνωρίζοντας ηλεκτρονικοποιημένα στοιχεία που ο ίδιος ο κάτοχος της μπορεί να μην ξέρει. Δηλαδή οι ίδιοι μπορεί να ξέρουν πράγματα που εμείς οι ίδιοι ή αυτοί οι ίδιοι που θα την έχουν πάρει δεν θα ξέρουν, κρυφά πράγματα δηλαδή. Με την εξέλιξη της τεχνικής νοημοσύνης, τα τσιπάκια και τα προγράμματά τους γίνονται έξυπνα, τόσο που είναι ακραία επικίνδυνα και ανεξέλεγκτα, δίνοντας πληροφορίες αλλά και εντολές που ούτε καν μπορούμε να φανταστούμε. Αφού πάρεις ψηφιακή ταυτότητα, θα υποχρεωθείς αμέσως να την συνδέσεις με το έξυπνο κινητό σου και έτσι το σύστημα δεν θα εντοπίζει μόνο τη συσκευή του κινητού σου, αλλά και την ταυτότητά σου και σένα μαζί με αυτήν. Οπότε αφού πάρεις την ψηφιακή ταυτότητα, θα υποχρεωθείς να τη συνδέσεις με το κινητό σου. Και έτσι το σύστημα λοιπόν δεν θα εντοπίζει μόνο το κινητό σου, αλλά και την ταυτότητά σου και εσένα μαζί με αυτήν. Όποιος μέχρι σήμερα χακάρει τον λογαριασμό σου στην τράπεζα ή το κινητό σου, μπορεί να σου κλέψει κάποια χρήματα ή τέλος πάντων κινητή περιουσία, όσο δηλαδή είναι μέσα στο κινητό. Όποιος σου χακάρει όμως την ταυτότητά σου, θα μπορεί να σου κλέψει όχι μόνο τι έχεις μέσα στο σπίτι σου, αλλά και το ίδιο το σπίτι σου, την ακίνητη περιουσία σου και το πτυχίο σου και όλη σου τη ζωή. Δηλαδή με λίγα λόγια, μέχρι σήμερα όποιος μας χακάρει, παιδιά αδέρφια μου, δεν μπορεί να κάνει και πολλά πράγματα. Μπορεί ας πούμε να χακάρει όσο είναι μέσα στο κινητό μας, όση περιουσία είναι μέσα στο κινητό. Με την κάρτα όμως θα μπορεί να σου πάρει μέχρι και το ακίνητο και την ακίνητη περιουσία σου και τα σπίτια σου, ολόκληρη την περιουσία σου, δηλαδή τα πάντα να σου γίνει σκόνη. Φανταστείτε δηλαδή έτσι τα καλά καθούμενα όλα να σου γίνει σκόνη και να μην είναι καν 3
ούτε ξέρω στο όνομά σου, να στα έχουν κλέψει. Ενώ σήμερα το πολύ να σου πάρουν μερικά χρήματα, όχι όμως να σου πάρουν το σπίτι σου. Αυτά είναι πολύ σοβαρά πράγματα. Αδέρφια μου, λοιπόν, εσείς που σκέφτεστε να την πάρετε, σας παρακαλώ ξανασκεφτείτε το, ξανεβάλτε το στο μυαλουδάκι σας το γλυκό και έστω μια σκέψη αρκεί. Είναι καλό και αυτό, έτσι από περιέργεια ψάξτε το, να δείτε και σκεφτείτε, με συμφέρει ο καθένας να ξέρει εγώ τι κάνω. Εγώ θέλω να έχω κάποια προσωπική μου ζωή, εγώ δεν θέλω να ξέρουν τα πάντα όλοι. Γιατί ας πούμε αρέσει σε κανέναν να τον παρακολουθούν όταν κάνει πράγματα προσωπικά, όταν κάνει κάτι προσωπικό. Σε κανέναν μας δεν αρέσει, έχουμε όλη προσωπική ζωή δικιά μας. Κρατάμε και εμείς την προσωπική μας ζωή, την προσωπικότητά μας. Δεν θέλουμε να ξέρει ο καθένας τι κάνουμε εμείς στη ζωή μας. Γι' αυτό, αδέρφια μου, σας παρακαλώ ξανασκεφτείτε το, γιατί μιλάμε για σοβαρά πράγματα. Αυτό το φυλάδιο εδώ πέρα, αυτά τα λόγια μου, να ξέρετε, δεν είναι δικά μου, είναι από το φυλάδιο. Και θέλω να πω ότι δεν θέλω ούτε τρομάζουμε κανέναν, ούτε πιέζουμε κανέναν, ούτε φοβερίζουμε κανέναν, ούτε θέλω να σας κάνω να ανησυχείτε. Το μόνο που σας λέω εσείς που θα την πάρετε είναι έστω μια σκέψη να κάνετε. Ξανασκεφτείτε το με το μυαλουδάκι σας, σκεφτείτε το αν σας συμφέρει, έστω αν σας συμφέρει να ξέρει ο κάθε άνθρωπος που δεν ξέρετε εσείς οι ίδιοι τα δικά σου στοιχεία, να ξέρουν πράγματα που εσύ ο ίδιος δεν ξέρεις, και φανταστείτε να έχει κάποιο πρόβλημα με εσάς και να σας χακάρει, να δει που είστε και να έρθει να σας κάνει κακό. Αυτό τώρα δεν είναι λίγο επικίνδυνο? Είναι επικίνδυνο. Γι' αυτό, αδέρφια μου, θέλει προσοχή. Εμείς που δεν θα την πάρουμε, πρέπει, παιδιά, να αντισταθούμε. Μην αγχωνόσαστε, μην ανησυχείτε. Έχουμε την Παναγίτσα και το Χριστούλη μας και όλα θα πάνε καλά. Με τη βοήθειά τους και με τις πρεσβείες της Παναγίτσας και των Αγίων μας θα τα καταφέρουμε. Εμείς πρέπει να κάνουμε υπομονή και να μην τον πάρουμε και να κρατηθούμε όσο μπορούμε. Όπως λέει και στην Αποκάλυψη, το γράφει και εδώ πέρα, και είναι γενικά, διαβάστε τους Αγίους μας τι λέγανε, διαβάστε που τα λέγαν όλα, τα προείπαν για να μας προετοιμάσουν. Τα είχαν προειπεί αυτά, ο Άγιος Παΐσιος, ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ο Θεολόγος, όλοι τα είχαν πει. Αν θέλετε, γλυκύτατοί μου αδερφοί, διαβάστε τα, να δείτε που τα γράφανε και μας είχαν προειδοποιήσει για όλα αυτά, για να μας ετοιμάσουν, και θα πείτε, έστω και εσείς που είστε έτοιμοι να τον πάρετε, διαβάστε την Αποκάλυψη, έστω μια σελιδούλα, στην Αποκάλυψη 13, 16, 17 τουλάχιστον, σε αυτές τις παραγράφους, έστω αυτές τις σειρές, διαβάστε τις, να δείτε που λέει, το διαβάζω από εδώ, που λέει ακριβώς αυτά τα πράγματα που θα γίνουν, έστω από περιέργεια να το δείτε, να πείτε πώς γίνεται πριν 2.000 χρόνια ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, ο φωτισμένος Ευαγγελιστής Ιωάννης, ο Άγιος Ιωάννης, να ήξερε όλα αυτά. Θα δείτε ότι θα σας κάνει εντύπωση ότι δεν είναι τίποτα τυχαίο και ότι όλα οδηγούν στον εχορμό, στο να έρθει ο Αντίχριστος. Σκεφτείτε το και εσείς που θα τις πάρετε, διαβάστε αυτές τις παραγράφους της Αποκάλυψης χωρίς ζόρι, έτσι από περιέργεια, να δείτε τι γράφει και να μπείτε σε λίγο σκέψη. Μην αγχώνεστε, βέβαια, με τη βοήθεια του Θεού θα πάνε όλα καλά. Διαβάστε την Αποκάλυψη, τους Αγίους μας που τα λείπαν όλα, να φωτιστεί το μυαλό σας και μπείτε έστω κι εσείς που θα την πάρετε σε σκέψη. Μια σκέψη αξίζει, γιατί αυτή μια σκέψη μπορεί να σας σώσει τη ζωή. Όπως και με τα εμβόλια που μετανιώσαμε, ας μην πάθουμε πάλι το ίδιο και πάλι μετανοούμε και κλαίμε για τις πράξεις μας. Βέβαια, όσοι κάνατε το εμβόλιο, κάντε μια προσευχή στην Παναγίτσα να σας βοηθήσει και να σας το κάνει νεράκι. Υπάρχει ακόμα ελπίδα, όσοι το κάνατε, κάντε προσευχούλα να σας βοηθήσει η Παναγίτσα μας να το κάνει νεράκι και να βγάλει αυτή τη δοξίνη από μέσα σας. Και η Παναγίτσα μας αγαπάει τόσο πολύ. Προσευχή, αδέρφια μου, όσο μπορείτε, μην ανησυχείτε, προσευχούλα, εμπιστοσύνη στο Θεό όσο μπορείτε, να μην αγχώνεστε, και όσοι θα το κάνετε, μπείτε έστω σε μια σκέψη, αξίζει τον κόπο, διότι αυτή έστω η μια σκέψη
μπορεί να κάνει μεγάλες αλλαγές και να γλιτώσει πολλές ζωές. Αυτά ήθελα να σας πω εγώ. Ξανασκεφτείτε το, διότι είναι κρίμα να μας τα πάρουν όλα έτσι με ένα κουμπί, να μας πάρουν την ελευθερία μας, να μας τα πάρουν όλα, να είμαστε απλά ένας αριθμός σαν τα αντικείμενα που τα κάνουμε ό,τι θέμε, και να μην έχουμε ελευθερία που με τόσο αγάπη μας έδωσε ο Θεός και που θέλει να μας την πάρει ο Αντίχριστος για να μας κάνει υποδούλους του και δούλους του. Εμείς είμαστε μόνο δούλοι του Κύριου ημών Ιησού Χριστού και δούλοι του θα παραμείνουμε. Ξανασκεφτείτε το, αδερφοί μου, έστω μια σκέψη, αξίζει τον κόπο, και διαβάστε την Αποκάλυψη, τους Αγίους, να δείτε και να μπείτε σε σκέψη. Διότι είναι μεγάλο κρίμα μετά να μετανοούμε και να μην παίρνετε πίσω αυτό που θα κάνουμε. Οπότε ας σκεφτούμε, έστω μια σκέψη, αξίζει, και να πούμε ότι ας σκεφτούμε ότι τι θα κάναμε αν δεν το παίρναμε. Έστω αυτή τη σκέψη. Αυτό ήθελα να σας πω, αδερφοί μου. Χρόνια πολλά για το 15 Αύγουστο. Υπομονή, προσευχούλα, και εύχομαι να τα καταφέρουμε όλοι, και θα τα καταφέρουμε όλοι, γιατί έχουμε το Χριστούλη μας, τον νικητή, που νίκησε το θάνατο και τον διάβολο και την αμαρτία, και σας εύχομαι να σας σκεπάσει η γλυκιά μας Παναγίτσα, να σας φωτίσει και να δείτε τι είναι το σωστό και τι είναι σωστό να πράξετε. Αυτά από μένα. Καλή συνέχεια και ξανασκεφτείτε το, για να μην μας τα πάρουν όλα και κλαίμε μετά τη τόση προσπάθεια που είχαμε κάνει. Ξανασκεφτείτε το, αδελφοί μου. Αυτά από μένα. Να σας έχει η Παναγίτσα μας η γλυκιά καλά, και ο Χριστούλης μας, και σας εύχομαι να μπορέσετε να το σκεφτείτε. Αυτά από μένα. Γεια σας.